ξεκινήσει η χριστουγεννιάτικη συναυλία του Δήμου μας, στο Δήμο Νεάπολης. Μια συναυλία που είναι εγγραμμένη για άλλη μια χρονιά στις εκδηλώσεις του Δήμου Καβάλας, σε εξάρτηση του Χριστουγεννιάτικου φέτος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους του Δήμου Καβάλας για τη στήριξη. Να σας ευχαριστήσω που μας τιμάτε με την παρουσία σας, με την έμπρακτη αγάπη και εμπιστοσύνη στη δουλειά μας, 11 χρόνια τώρα. Κατά το προγράμμα όμως θα σας τα πει ο καλλιτεχνικός μας διευθυντής, ο δόκτωρ σύνθεσης. Εγώ να μείνω στις ευχαριστίες, στη Γιάννα Τρικοδιανάκη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα όσα κάνεις με τα παιδιά μας. Έχει καταφέρει σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα να έχει μαθητές που βραβεύονται και διακρίνονται σε πανελλήνιους διαγωνισμούς. Τέλος, έχει καταφέρει να είναι ένα πραγματικά πολύ δραστήριο οδείο. Μπορώ, χωρίς να είμαι υπερβολικός καθόλου, να πω ότι είναι το πιο δραστήριο και δυναμικό ιδιωτικό οδείο σε όλη την περιφέρεια της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αυτό βέβαια το οφείλουμε στους εκλεκτούς συναδέλφους και καθηγητές που απασχολούνται εδώ στο οδείο μας, αλλά και στα υπέροχα παιδιά και στους μαθητές μας που έχουν τη διάθεση αλλά και την ικανότητα να κάνουν πραγματικότητα παραγωγές σαν αυτή τη σημερινή. Ξέρετε, δεν είναι εύκολη υπόθεση. Καθόλου εύκολη υπόθεση για ένα οδείο σήμερα να κάνει τέτοιες παραγωγές με
Η αλήθεια είναι ελάχιστη έως μηδαμινή επιχορήγηση από το Δήμο Καρδάλας. Προς Θεού δεν απαιτούμε κάτι άλλο. Το μόνο που θέλουμε είναι η βοήθειά του, την οποία έχουμε μέχρι στιγμή πάρα πολύ με την τωρινή διοίκηση. Και του ευχαριστώ και εγώ προσωπικά γι' αυτό. Όπως και ευχαριστήσα την ίδια τη Δήμαρχο και προάλλες. Και να είστε σίγουροι ότι παίρνουμε εμείς δύναμη από αυτό που κάνουμε και τα παιδιά μας, γιατί το λαμβάνουμε αυτό το πράγμα. Θα συνεχίσουμε να είμαστε πιστοί στο λειτουργήμά μας. Όσον αφορά το πρόγραμμα, το διαμορφώσαμε έτσι ώστε να είναι ευχάριστο, να έχει εναλλαγές ακουσμάτων, αλλά ταυτόχρονα να δείξουμε και τη δυναμική ακριβώς που υπάρχει σε διάφορα τμήματα του οδείου μας. Ακούσατε λοιπόν το τμήμα μουσικοτουριστικής αγωγής που σας παίξει δύο αντιπροσωπευτικά κάλαντα. Ακούσατε την αρχή κλανιφόρτων του Γιάννη Κεραμίδη που θα παίξει επίσης τρία υπέροχα κομμάτια. Κονσέρτο Γκρόσο του Μπορέλη. Θα παίξει επίσης τον πολύ γνωστό κανόνα Σερέ του Μπάκελμπερ και θα τελειώσουμε με τον Green Slips, το οποίο είναι μια μεσαιωνική υπέροχη μελωδία, γνωστή ίσως στα ελληνικά δεδομένα ως τραγούδι, τοποθετήθηκαν στίχοι κατόπιν, είναι ο Μικρός Χριστός, σε μια διασκευή που κάναμε εμείς για έμφορα. Θα τελειώσει φυσικά η μειχτή ορχήστρα και χοροδία με τα γνωστά τραγούδια και αγαπητά πάρα πολύ στα παιδιά της Λιλιθούπολης. Όπως ίσως γνωρίζετε, η Λιλιθούπολη ήταν μια παλιά ραδιοφωνική εκπομπή. Είχε δημιουργηθεί με σκοπό να εισαγάγει στα παιδιά έννοιες όπως τα χρώματα, το κοντά, το μακριά, το μεγάλο, το μικρό. Υποστηρίχθηκε πάρα πολύ από το Χατζηδάκη. Άγιο κατηγορήθηκε στην αρχή γι' αυτό, ωστόσο δικαιώθηκε. Η μουσική δεν είναι του Μάνου Χατζηδάκη, είναι άλλων συνθετών στους οποίους έκανε παραγγελία, όπως η Λένα Πλάτανος, ο Νίκος Χριστοδούλου, ο Νίκος Κυπουργός. Να μην μακρηγορώ και θα ξεκινήσουμε με μια ειδική περίπτωση σήμερα, ένα πολύ γνωστό ποίημα του Κωστή Παλαμά που αφορά την εικόνα της γέννησης του Χριστού να μην προσκάβουν ένα άχυρο. Σε μια προσωπική μελοποίηση που κάναμε, με σκοπό λίγο έτσι να μεταφέρουμε λίγο αυτή την κατάληξη αυτή τη εορτή. Καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές από εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Την ώρα που άνοιγε ο Χριστός στο μελετικό μάτι. Με εδώ την πρώτη του ματιά και το χαμόγελό του, το στόμα των ακτίνων του, γύρω στο μετωπό του. Μια λάμψη από τη λάμψη του, κι εγώ σαν για να δέχω. Από τη θεία του πνοή να γυρνώνει με κάτι. Να μου στοβοληθώ κι εγώ από την ευκαιρία που άναψε στα πόδια του τον μάνα τη λατρεία. Να μου του στάβλω ένα άρχιο, ένα φτωχό κομμάτι. Την ώρα που άνοιγε ο Χριστός στον ήλιο του μάτι. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
σήμερα να ξεκίνησαν τα Χριστούγεννα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Νομίζω ήταν μια πάρα πολύ συγκινητική συναυλία. Ευχαριστώ, παιδιά, εκπομπητές και καλές γιορτές σε όλους. Πήγαινε μέχρι να σας δώσω κάποια δωράκια ενδεικτικά της αγάπης μας. Καλές γιορτές!